Ακόμη και σήμερα που οι εγκαταστάσεις κουφωμάτων ανέρχονται σε εκατομμύρια κάθε χρόνο, η κατασκευή τους παραμένει μια σύνθετη διαδικασία. Περιλαμβάνει πολλά στάδια: κοπή, κατεργασία, συναρμολόγηση και τοποθέτηση αλλοπίνακα. Οι περισσότερες από αυτές τις εργασίες γίνονται χειροκίνητα, απαιτούν εμπειρία, χρόνο και αρκετούς τεχνίτες. Το πρόβλημα είναι ότι σήμερα δεν βρίσκονται εύκολα εξειδικευμένοι τεχνίτες. Την ίδια στιγμή η ζήτηση αυξάνεται και η παραγωγή πρέπει να γίνει πιο γρήγορη και πιο σταθερή. Η διαδικασία κατασκευής ενός μονόφυλλου ανοιγόμενου κουφώματος αλουμινίου περιλαμβάνει τη δημιουργία δύο τελάρων, της κάσας και του φύλλου. Τα στάδια δημιουργίας της κάσας είναι τα παρακάτω. Κόβουμε τα προφίλ στο πριόνι. Μεταφέρουμε τα κομμένα προφίλ σε μηχανή CNC, όπου πραγματοποιούμε τις απαραίτητες κατεργασίες, όπως άνοιγμα οπών για την απορροή νερών και την τοποθέτηση λαβών. Πριν το στάδιο του μονταρίσματος στον πάγκο εργασίας, καθαρίζουμε με αλκοόλ τα προφίλ στα σημεία που έγιναν οι κοπές και οι κατεργασίες και εφαρμόζουμε αστάρι στις ακμές των διατομών. Στα κρυανά σημεία των θαλάμων των προφίλ, όπου θα τοποθετηθούν οι γωνίες αλουμινίου, εφαρμόζουμε κόλλα και επιπρόσθετα σιλικόνη στις ακμές των διατομών τους. Αμέσως μετά, τοποθετούμε τις γωνίες σύνδεσης, συναρμολογούμε τα προφίλ και έχουμε δημιουργήσει το τελάρο. Στο επόμενο στάδιο, τοποθετούμε το τελάρο στο μηχάνημα γωνιάστρα για να το σταθεροποιήσουμε, προσάροντας τις γωνίες σύνδεσης. Καθαρίζουμε τις περίσσιες σιλικόνες με ποτισμένο πανί με αλκοόλ. Στη συνέχεια τοποθετούμε τα 5 διαφορετικά ελαστικά στεγάνωσης στην κάσα και στο φύλλο, πιέζοντάς τα με τα δάχτυλα. Όπου υπάρχει ένωση μεταξύ τους, τα κολλάμε με κυανοακριλική κόλλα με ιδιαίτερη προσοχή για να μην κολληθεί το πάνω μέρος του ελαστικού. Αμέσως μετά, τοποθετούμε τα εξαρτήματα του μηχανισμού στο τελάρο του φύλλου και έπειτα βιδώνουμε τους μεντεσέδες του κουφώματος. Τελευταίο στάδιο είναι η τοποθέτηση του αλλοπίνακα στο τελάρο του φύλλου. Για την κατανομή των φορτίων που θα δεχτεί το τελάρο, τοποθετούνται πλαστικά τακάκια σε συγκεκριμένα σημεία. Πρόσθετα πλαστικά τακάκια τοποθετούνται για τη σταθεροποίηση του αλλοπίνακα. Τα τακάκια συγκολούνται στο προφίλ με ρευστό συγκολλητικό. Για να γίνει πιο εύκολη η διαδικασία, χρησιμοποιείται πλαστική κουτάλα. Στο τέλος, τοποθετούμε τα πηχάκια για τη συγκράτηση του αλλοπίνακα και το τελευταίο ελαστικό που απαιτείται μεταξύ αλλοπίνακα και πηχακίου. Υπάρχουν λύσεις αυτοματισμού, αλλά κοστίζουν εκατομμύρια ευρώ. Αφορούν μεγάλες, πλήρως καθετοποιημένες μονάδες και δεν είναι προσιτές για το μεγαλύτερο όγκο επιχειρήσεων του κλάδου, που είναι μικρομεσαίες. Καλούμαστε επομένως να βρούμε λύσεις απλές, λύσεις που να βοηθούν πραγματικά τον τεχνίτη στην καθημερινή δουλειά. Πιο παραγωγικές, πιο εύκολες, πιο γρήγορες και κυρίως πιο προσιτές οικονομικά. Ιδανικό κόστος θα ήταν 2.000 με 3.000 ευρώ για μικρά και μεσαία κατασκευαστικά, για ομάδες τεχνικών 3 έως 10 ατόμων, για τους χιλιάδες κατασκευαστές που δουλεύουν κάθε μέρα στην παραγωγή. Αν έχεις μία ιδέα που μπορεί να κάνει τη δουλειά πιο εύκολη και πιο αποδοτική, θέλουμε να την ακούσουμε. Να η ευκαιρία σου.